Καλώς ήρθατε στο δίδυμο Οθωμανικό Λουτρό Τρικάλων. Τι είναι το Οθωμανικό Λουτρό? Το Λουτρό είναι δημόσιο κτίριο στο οποίο οι κάτοικοι της πόλης πήγαιναν για να πλύνουν το σώμα τους, καθώς στις κατοικίες των ανθρώπων δεν υπήρχε τρεχούμενο νερό. Λουτρά κατασκευάζονταν από τα αρχαία χρόνια. Οι Ρωμαίοι τα ονόμαζαν θέρμες, ενώ αργότερα οι Βυζαντινοί τα ονόμαζαν βαλανία. Οι Οθωμανοί Τούρκοι κατασκεύασαν πολλά λουτρά, τα οποία και ονόμαζαν χαμάμ. Η θρησκεία του Ισλάμ ορίζει πως οι άνθρωποι πρέπει να πηγαίνουν στο χαμάμ για να πληθούν τουλάχιστον 2 φορές τη βδομάδα. Έτσι, κάθε πόλη είχε το δικό της λουτρό και οι κάτοικοι παρέμεναν καθαροί. Γιατί το λουτρό έχει 3 χώρους και σε τι χρησιμεύει ο καθένας? Τα κτίρια των λουτρών χωρίζονταν σε 3 κύριους χώρους: τον ψυχρό, τον χλιαρό και τον θερμό. Ο επισκέπτης έμπαινε αρχικά στον ψυχρό χώρο. Έπλυνε τα χέρια και το πρόσωπό του στο κεντρικό συντριβάνι. Άφηνε τα ρούχα του, έπαιρνε την πετσέτα του, φορούσε ψηλά ξύλινα τσόκαρα τα οποία ονομαζόντουσαν ναλίν και συνέχιζε για το χλιαρό χώρο, όπου εκεί έμενε για λίγη ώρα μέχρι να συνηθίσει το σώμα του στην υψηλή θερμοκρασία. Στην τελευταία αίθουσα, στο θερμό χώρο, το ζεστό νερό και οι ατμοί έφταναν τη θερμοκρασία από 40 έως και 60 βαθμούς Κελσίου. Εκεί οι λουόμενοι καθάριζαν το σώμα τους με νερό και σαπούνι, κάνανε μασάζ και χαλάρωναν στη ζεστή ατμόσφαιρα. Τέλος, επιστρέφοντας και πάλι στο ψυχρό χώρο, το λουτρό ολοκληρωνόταν με ξεκούραση, ένα τσάι ή ένα καφέ, κεράσματα και αναψυχή γύρω από το συντριβάνι. Ποιος και γιατί πήγαινε στο λουτρό? Στο λουτρό πήγαιναν όλοι οι κάτοικοι της πόλης, άνδρες, γυναίκες και παιδιά, είτε πλούσιοι είτε φτωχοί. Πήγαιναν για να πληθούν, να ξεκουραστούν, αλλά και να συναντηθούν και να συζητήσουν. Επίσης γινόταν και τελετουργικά λουτρά, μέχρι και μικρές γιορτές, όπως για παράδειγμα πριν από ένα γάμο ή μετά από μια γέννηση. Γιατί το λουτρό των Τρικάλων ονομάζεται δίδυμο? Οι άντρες δεν έπρεπε να βρίσκονται στον ίδιο χώρο με τις γυναίκες. Έτσι, είτε υπήρχαν διαφορετικά λουτρά, είτε τα επισκέπτονταν διαφορετικές ημέρες της εβδομάδας. Στα Τρίκαλα, τα 2 λουτρά βρίσκονταν στο ίδιο κτίριο, 2 όμοια κτίσματα, ενωμένα με διαφορετικές εισόδους και χωρίς καμία επικοινωνία μεταξύ τους. Από πότε υπάρχει το Οθωμανικό Λουτρό Τρικάλων? Κατασκευάστηκε πριν από 350 χρόνια περίπου, μαζί με το γειτονικό τέμενος, το τζαμί, το οποίο σχεδίασε ένας σπουδαίος αρχιτέκτονας, ο Μιμάρ Σινάν, και άλλα κτίρια. Το λουτρό αποτελούσε και αυτό μέρος του συγκροτήματος του Οσμάν Σάχ, του Τούρκου ηγεμόνα της Θεσσαλίας. Το κτίριο του λουτρού σήμερα είναι όπως αναχτίστηκε. 2 μεγάλοι θόλοι κάλυπταν τους ψυχρούς χώρους. Μικρότεροι θόλοι και καμάρες κάλυπταν τις άλλες αίθουσες. Χοντροί τοίχοι χώριζαν το ανδρικό από το γυναικείο λουτρό, ενώ στον θερμό χώρο υπήρχαν μικρότερα δωμάτια. Οι χώροι ήταν αρκετά σκοτεινοί. Το φως έμπαινε από μικρούς φεγγίτες στους στόλους, που ήταν καλυμμένοι από χρωματιστό γυαλί, σε σχήμα κύκλου ή αστεριού. Οι φεγγίτες ονομάζονταν τα μάτια του ελέφαντα. Σήμερα δυστυχώς έχουν καταστραφεί πολλά από τα χαρακτηριστικά στοιχεία του παλιού χαμάμ, όπως και η διακόσμησή του. Μπορούμε όμως να τα ανακαλύψουμε και να τα φανταστούμε. Γιατί το λουτρό δεν ήταν γνωστό πριν μερικά χρόνια? Το λουτρό πριν από περίπου 120 χρόνια επισκευάστηκε και άλλαξε μορφή. Δεν λειτουργήσε ξανά ως λουτρό, αλλά ως φυλακή. Οι πέτρινοι τοίχοι καλύφθηκαν, οι μεγάλοι τρούλοι των λουτρών κατεδαφίστηκαν και ένας δεύτερος όροφος κατασκευάστηκε. Επιπλέον, γύρω από τις φυλακές κατασκευάστηκε ένας ψηλός τοίχος. Έτσι, το νέο κτίριο δεν θύμιζε σε τίποτα εκείνο των λουτρών και η παλιά του χρήση ξεχάστηκε. Οι φυλακές λειτουργούσαν εδώ μέχρι το 2006. 5 χρόνια αργότερα, το 2011, οι αρχαιολογικές εργασίες αποκάλυψαν ότι οι παλιές φυλακές έχουν χτιστεί πάνω σε ένα παλιό πέτρινο κτίριο λουτρών. Τα στοιχεία που σώθηκαν. Το κτίριο του λουτρού σήμερα έχει αποκατασταθεί, φέρνοντας και πάλι στην επιφάνεια πολλά από τα αρχικά του στοιχεία. Έχουν βρεθεί τα θεμέλια των συντριβανιών και η πύληνη αγωγή μέσα στους τοίχους που μετέφεραν το ζεστό νερό. Σε μία αίθουσα, μάλιστα, σώθηκε ολόκληρο το σύστημα της θέρμανσης που υπήρχε κάτω από το δάπεδο, με τον κενό χώρο και τα τετράγωνα χτιστά κολονάκια. Αυτός ο τρόπος θέρμανσης ονομαζόταν σύστημα υποκαύστων. Σώθηκαν και μερικά διακοσμητικά στοιχεία του παλιού λουτρού, όπως οι κόγχες με τους σταλακτίτες στους θερμούς χώρους. Η μορφή των σταλακτιτών θυμίζει δάκρυα και γι' αυτό ονομάζεται και δάκρυα του Αλλάχ.